Ένας οδηγός ασφαλούς κολύμβησης στα ελληνικά νερά για την αποφυγή εκπλήξεων με μεγάλους συρρευτές. Από σήμερα υπάρχει. Αν δω καρχαρία εκεί που κολυμπάω, θα πεθάνω από καρδιά. Πώς να ξέρω ότι καρχαρίες είναι αυτό το πράγμα που κολυμπάει δίπλα μου? Απλά θα πεθάνω. Δεν χρειάζεται να ξέρω τι θα κάνω, έτσι κι αλλιώς θα πεθάνω. Αυτές είναι τρεις από τις πιο συχνές φράσεις που ακούμε από τον κόσμο όταν μιλάμε για το ενδεχόμενο συνάντηση με κάποιον καρχαρία μέσα στο νερό. Και όχι άδικα. Δυστυχώς, σε μια χώρα περιτριγυρισμένη από θάλασσα, οι πληροφορίες για τους καρχαρίες που παίρνουμε σαν παιδιά από τα σχολεία μας είναι μηδαμινές. Δεν θα αναλωθούμε όμως στα κακό κείμενα της εκπαίδευσης στην Ελλάδα, γιατί θα πάει πολύ μακριά η βαλίτσα. Σήμερα θα μάθουμε πώς μπορούμε να κολυμπάμε στις θάλασσές μας ασφαλείς. Καταρχάς, ξεκινάμε από τα βασικά. Στην Ελλάδα έχουμε πάνω από 35 είδη καρχαριών. Άλλοι μόνιμοι και άλλοι περιστασιακοί. Καταγράψαμε και παρατηρήσαμε καρχαρίες παντού, σε ολόκληρη την Ελλάδα. Άρα ξεκαθαρίζουμε ότι δεν υπάρχει σημείο στη χώρα μας που δεν έχουμε βρει καρχαρίες. Το μόνο πρόβλημα σε αυτή τη φάση είναι ότι οι καρχαρίες κινούνται μόνιμα. Και έτσι δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι σίγουρα θα δούμε καρχαρίες σε κάποιο σημείο σήμερα, επειδή είδαμε και χθες. Όπως και το αντίθετο. Ίσως στο μέλλον δούμε καρχαρία σε ένα σημείο στο οποίο δεν είδαμε τόσο καιρό. Ας ξεκινήσουμε όμως από εμάς. Ο άνθρωπος είναι ένα χερσαίο είδος. Δεν είναι φτιαγμένος για μεγάλη παραμονή μέσα στο νερό. Οι ικανότητες άλλωστε που έχουμε στη στεριά, όπως το να αναπνέουμε, να βλέπουμε, να τρέχουμε, να κλωτσάμε και άλλες, δεν υπάρχουν στη θάλασσα. Η θάλασσα και ειδικά τα βαθιά νερά είναι ένα μέρος ξένο προς τον άνθρωπο που μπορεί πολύ εύκολα να τον σκοτώσει. Επομένως, στη θάλασσα, αν δεν έχουμε λάβει τα μέτρα μας με τεχνικά μέσα, δεν είμαστε το κυρίαρχο είδος. Υπάρχουν οι θηρευτές που στην πλειοψηφία τους, αν και δεν ενδιαφέρονται για τον άνθρωπο, αν βρεθούμε στο λάθος σημείο τη λάθος στιγμή, μπορούν να μας τραυματίσουν, ακόμα και να μας σκοτώσουν. Ποια πρέπει να είναι όμως η συμπεριφορά μας στο νερό για να προλάβουμε κάποια συνάντηση με έναν θηρευτή? Καταρχάς, προς τους κολυμβητές. Δεν εξανοιγόμαστε στη θάλασσα. Στα ανοιχτά είναι πιο εύκολο να συναντήσουμε κάποιο μεγαλόσωμο ζώο, είτε καρχαρία είτε δελφίνια ή οτιδήποτε άλλο. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι εκτός από τους καρχαρίες, έχουμε επιθέσεις σε ανθρώπους από δελφίνια, ξυφίες και άλλα είδη. Οπότε, όσο πιο κοντά στην ακτή, τόσο καλύτερα. Παρ' όλα αυτά, αν θέλουμε οπωσδήποτε να κολυμπήσουμε στα ανοιχτά, καλύτερα να το κάνουμε με παρέα. Μεγάλες ομάδες ανθρώπων αποθαρρύνουν τους θηρευτές να πλησιάσουν, μεταξύ αυτών και τους καρχαρίες. Αποφεύγουμε να βουτάμε στη θάλασσα όταν νυχτώσει. Ναι, είναι πιο ρομαντικά και η αίσθηση του νερού τη νύχτα είναι πιο ωραία. Αλλά τη νύχτα η θάλασσα είναι ένα πεδίο μάχης. Από το Σούρπο ως την Αυγή, αρκετά είδη θηρευτών κυνηγάνε. Δεν χρειάζεται να μπλέξουμε μέσα σε ένα τέτοιο σκηνικό. Αν αιμορραγούμε, αποφεύγουμε να βουτάμε στο νερό. Το αίμα προσελκύει τους θηρευτές, ειδικά τους καρχαρίες. Πάμε προς τους ψαρωτουφεκάδες τώρα. Ποτέ δεν κάνουμε ψαρωτούφεκο μόνοι μας. Πάντα πρέπει να υπάρχει ένας δεύτερος δίτης μαζί μας. Όσοι κάνετε ψαρωτούφεκο γνωρίζετε ότι οι καρχαρίες είναι το μικρότερο πρόβλημα που ίσως συναντήσετε στο βυθό. Ένας δεύτερος δίτης μπορεί να σας σώσει από πνιγμό, να βοηθήσει σε κάποια δύσκολη περίπτωση και φυσικά δύο ζευγάρια μάτια μέσα στο νερό μπορούν να δουν περισσότερα πράγματα, όπως έναν καρχαρία. Αποφεύγουμε τις περιοχές που βαθαίνουν απότομα. Είναι μέρος που μπορούν να βρεθούν μεγάλοι πελαγικοί καρχαρίες. Επίσης, ποτέ δεν κρατάμε τα ψάρια που πιάνουμε πάνω μας. Πάντα δεμένα σε σκηνή έως και 10 μέτρα μακριά μας. Η γραμμή αίματος άλλωστε που αφήνουν τα χτυπημένα ψάρια προσελκύει τους θηρευτές και δει τους καρχαρίες. Ακόμα και αν έχουμε χτυπήσει κάποιο ψάρι, δεν το αφήνουμε να σπαρταράει. Το σκοτώνουμε όσο το δυνατόν πιο σύντομα. Το σπαρτάρισμα των χτυπημένων ψαριών προσελκύει τους θηρευτές. Πάμε τώρα σε περίπτωση συνάντησης με κάποιον καρχαρία. Ξεκινάμε από τους κολυμβητές. Ο πανικός είναι ο χειρότερος εχθρός μας. Γιατί κινδυνεύουμε και να τον προσελκύσουμε, αλλά και να πνιγούμε αν είμαστε στα βαθιά. Σίγουρα δεν περιμένουμε να αναγνωρίσετε το είδος του καρχαρία μέσα στο νερό. Έτσι θα πρέπει να συμπεριφερθείτε το ίδιο με όλα τα είδη καρχαριών για να μην υπάρξει κάποιο ατύχημα. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να κολυμπήσουμε αργά προς ένα ασφαλές σημείο. Κάποια βάρκα ή να κατευθυνθούμε αργά προς την ακτή. Όσο κολυμπάμε, δεν πρέπει να χάνουμε τον καρχαρία από τα μάτια μας, σε καμία περίπτωση. Γνωρίζοντας πού βρίσκεται ανά πάσα στιγμή, έχουμε το πλεονέκτημα να σκεφτούμε τις επόμενες κινήσεις μας. Αν πλησιάσει, πρέπει να του δείξουμε ότι δεν είμαστε για τα δόντια του. Ποτέ δεν κολυμπάμε οριζόντια, αλλά σε όρθια στάση, αργά και προς τα πίσω. Επίσης, πρέπει να γνωρίζετε ότι στο 90% των περιπτώσεων οι καρχαρίες πλησιάζουν αργά για να μας μελετήσουν. Γιατί είπαμε ότι είναι πολύ περίεργα ζώα. Έτσι, έχετε το χρόνο να σκεφτείτε πώς θα αντιδράσετε. Αν πλησιάσει σε απόσταση που τον φτάνουμε, απλώνουμε το δεξί χέρι μας προς το ρύχος του, δηλαδή προς την μύτη του, προσπαθώντας να στρίψουμε την πορεία του προς τα δεξιά μας. Αν απλώσουμε το αριστερό, τον στρίβουμε προς τα αριστερά μας.
Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε ότι οι ειδικοί τονίζουν ότι συχνά γίνεται παρανόηση πάνω στο κομμάτι της απόθεσης του καρχαρία. Και δείτε εδώ τι εννοώ. Αν απλώσω το δεξί μου χέρι, πρέπει να το αλλάξω πορεία προς τα δεξιά μου και όχι προς τα αριστερά. Ο λόγος είναι ότι αποθώντας τον καρχαρία προς την πλευρά που είναι το χέρι μας, δημιουργείται μεγαλύτερη γωνία απόθεσης και έτσι τον στέλνουμε σε μεγαλύτερη απόσταση από εμάς. Αν συνεχίσει να επιμένει όμως, εκεί πρέπει να παλέψουμε για την ζωή μας. Το πιο βασικό πράγμα που πρέπει να γνωρίζουμε είναι το τρίγωνο που θα μας σώσει τη ζωή. Το συγκεκριμένο τρίγωνο δεν έχει να κάνει μόνο με ένα είδος καρχαρία, αλλά με όλα. Από τον πιο μικρό έως τον μεγαλύτερο. Μιλάμε για τρίγωνο επειδή περιέχει τα τρία βασικά σημεία που μπορούμε να χτυπήσουμε έναν καρχαρία και να τον διώξουμε. Σημείο πρώτο και το πιο εύκολο. Χτύπημα στο ρήχος, στη μύτη του. Οι καρχαρίες σε όλο το μήκος σχεδόν του ρήχους τους φέρουν κάτι μαύρους σπόρους, οι οποίοι ονομάζονται αμπούλες του Λοριτσίνη. Στην ουσία αυτοί οι πόροι βοηθούν τον καρχαρία να ανιχνεύει τα ηλεκτρικά σήματα των έμβιων οργανισμών. Στον καρχαρία αυτή η περιοχή είναι πολύ ευαίσθητη και ένα χτύπημα εκεί θα τον αποθαρρύνει. Οι πιθανότητες να επιστρέψει είναι ελάχιστες. Φυσικά υπάρχουν και είδη καρχαριών που δεν αποθαρρύνονται εύκολα, αλλά δεν θα τα συναντήσουμε στην Ελλάδα. Το δεύτερο σημείο που επίσης αφορά όλα τα είδη καρχαριών, αν και πιο δύσκολο να το πετύχεις, είναι το μάτι. Τα μάτια του καρχαρία, όπως σε όλα τα ζώα, είναι ένα πολύ ευαίσθητο σημείο. Ένα χτύπημα εκεί αποθαρρύνει τον καρχαρία και θα φύγει. Το τρίτο και πιο σημαντικό σημείο είναι οι βραχιακές σχισμές του καρχαρία. Χρησιμεύουν στο να προσλαμβάνουν οξυγόνο από το νερό καθώς κολυμπούν και να αποβάλουν το διοξείδιο του άνθρακα από το αίμα τους. Οι καρχαρίες μπορούν να έχουν ως και 7 βραχιακές σχισμές, αν και τα περισσότερα είδη έχουν 5. Αν βάλεις το χέρι σου μέσα εκεί, μπορείς ακόμα και να τον σκοτώσεις. Πάμε τώρα στο αν συναντήσουμε καρχαρία όσο κάνουμε ψαροτούφεκο. Πάνω κάτω ισχύουν τα ίδια που αναφέραμε για την απλή κολύμβηση. Επιπλέον, αν επιτεθεί στα ψάρια που έχουμε πιάσει, του τα αφήνουμε, χωρίς δεύτερη σκέψη. Μία μάχη μεταξύ ανθρώπου και καρχαρία για ένα ψάρι θα έχει πάντα νικητή τον καρχαρία, όσο μικρός κι αν είναι. Εκτός αν η μάχη γίνει στη στεριά, οπότε μπορούμε να φωνάξουμε παρέα. Δεν προσπαθούμε να χτυπήσουμε τον καρχαρία με το καμάκι του ψαροτούφικου. Το δέρμα του δεν τρυπάει εύκολα, ειδικά στην άνω πλευρά του σώματός του. Τα μόνα σημεία που μπορούμε να χτυπήσουμε τον καρχαρία και να του κάνουμε ζημιά είναι μέσα στο στόμα, στο μάτι, στις βραχιακές σχισμές και τέλος στην κάτω πλευρά του σώματός του, που το δέρμα του δεν είναι και τόσο σκληρό. Ακόμα και αν το τρυπήσουμε όμως, αν δεν πεθάνει ακαρία, κινδυνεύουμε να μας παρασύρει στα βαθιά και να πνίγουμε. Μια άλλη πιθανότητα είναι ο χτυπημένος καρχαρίας να μας επιτεθεί. Το καλύτερο λοιπόν είναι να κρατήσουμε το καμάκι στο ψαροτούφεκο και όταν πλησιάσει απλά να το χτυπάμε με αυτό. Ρίχνουμε το καμάκι μόνο σαν έσχατη λύση. Πάμε τώρα στην περίπτωση που ο καρχαρίας κολυμπάει κοντά μας, αλλά σε ριχά νερά. Έχουμε πολλές τέτοιες περιπτώσεις στην Ελλάδα. Σε μια τέτοια περίπτωση βγαίνουμε από το νερό. Δεν προσπαθούμε να πλησιάσουμε τον καρχαρία, δεν τον πιάνουμε από την ουρά, ούτε από κάποιο άλλο σημείο του. Γενικότερα δεν συμπεριφερόμαστε σε κάποιο καρχαρία όπως θα κάναμε με ένα κατοικίδιο. Καλό είναι να ενημερωθεί και το λιμενικό. Αυτά σε ό,τι αφορά τη δική μας συμπεριφορά σε κάποια συνάντηση. Στο επόμενο βίντεο θα αναλύσουμε τη συμπεριφορά των καρχαριών και το πώς μπορούμε να διαβάσουμε τα σημάδια που προμηνύουν πιθανή επίθεση. Τονίζουμε ότι στην Ελλάδα οι πιθανότητες για να βρεθούμε στο νερό με κάποιον καρχαρία είναι λίγες. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν. Έτσι, αυτό το βίντεο έγινε επειδή έφτασε ο καιρός να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε διαφορετικά σε σχέση με το παρελθόν. Πρέπει να κάνουμε σημαία μας στην πρόληψη ώστε να μην τρέχουμε όταν πλέον είναι αργά. Το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να διαδώσετε αυτό το βίντεο παντού. Ίσως σώσει τη ζωή κάποιου συνανθρώπου μας. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like που μας βοηθάει πολύ με τον αλγόριθμο. Εγγραφείτε στο κανάλι μας και πατήστε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για κάθε νέο μας βίντεο. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.